Τέλεια. Σήμερα θα ασχοληθούμε και θα μιλήσουμε για μια ακόμη φορά για το Istinto. Αυτό που θα δούμε σήμερα είναι μια τεχνική που την ονομάσαμε Pietra Zen. Πρώτο αρχικό βήμα. Όπως συνήθως, εφαρμόζουμε μια στρώση primus naturale. Η μεγάλη καινοτομία που σας παρουσιάζουμε αυτή τη φορά είναι αυτή η σπάτουλα που έχει μία οδοντωτή πλευρά και μία λία. Ποια είναι η λειτουργία της? Θα χρησιμοποιήσουμε την οδοντωτή πλευρά κατά την εφαρμογή του προϊόντος και με την λία πλευρά της θα εξομαλύνουμε την επιφάνεια. Αυτά τα δόντια επιτρέπουν να ορίζουν την ακριβή ποσότητα του προϊόντος που χρειαζόμαστε για την πρώτη στρώση. Ως εκ τούτου, η εφαρμογή γίνεται με ευκολία και χωρίς υπερβολική κατανάλωση υλικού. E quindi l'applicazione sarà molto più semplice e priva di problemi e di difficoltà. Vediamo adesso come funziona l'applicazione con questa spatola dalla parte dentata. Χάρη σε αυτή την σπάτουλα χρησιμοποιήσαμε την ακριβή ποσότητα Istinto που χρειαζόμαστε και τώρα μπορούμε να εξομαλύνουμε την επιφάνεια χρησιμοποιώντας την άλλη πλευρά της σπάτουλας. Έτσι, για να ανακεφαλαιώσουμε, αυτή η σπάτουλα έχει μία οδοντωτή και μία λία πλευρά. Προκειμένου να εφαρμόσουμε την πρώτη στρώση του Istinto και για τα εφέ Pietra Spaccata, Pietra Zen και τις άλλες εφαρμογές με το Istinto, θα προχωρήσουμε στην εφαρμογή του προϊόντος χρησιμοποιώντας την οδοντωτή πλευρά της σπάτουλας και θα την εξομαλύνουμε χρησιμοποιώντας τη λία πλευρά της. Μια πολύ ευκολότερη εφαρμογή και κυρίως μια πιο ομοιόμορφη εφαρμογή, η οποία μας δίνει ένα πλεονέκτημα για το επόμενο βήμα. E soprattutto uniformità di stesura che ci avvantaggia poi nella fase successiva. Bene, a questo punto... Εντάξει, ως τώρα η πρώτη στρώση του Istinto είναι εφαρμοσμένη. Στη συνέχεια, με τη χρήση του γνωστού αυτού εργαλείου, θα προχωρήσουμε στον σχεδιασμό, έτσι ώστε να επιτευχθεί το αποτέλεσμα του εφέ Pietra Zen, μια πέτρα που μοιάζει με τις ιαπωνικές πέτρες. Η ίση ποσότητα του προϊόντος που έχουμε εφαρμόσει μας επιτρέπει να έχουμε ένα ομοιογενές και γραμμικό σχέδιο. Η εφαρμογή του Pietra Zen είναι οριζόντια, αλλά φαίνεται εξίσου πολύ καλό και κάθετα, όπως φαίνεται και στον κατάλογο. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε τον τοίχο μας. Θα χρησιμοποιήσουμε τον ψεκαστήρα μας για να μαλακώσουμε τις κορυφογραμμές και στη συνέχεια, με την λία πλευρά της σπάτουλας, θα τις εξομαλύνουμε, με σκοπό την επίτευξη του αποτελέσματος του εφέ Pietra Zen. Πολύ καλά. Το εφέ Pietra Zen μπορεί να εφαρμοστεί με ευκολία. Είναι απλό και διαισθητικό. Τώρα που έχουμε δώσει το σχήμα, θα περιμένουμε να στεγνώσει λίγο περισσότερο και στη συνέχεια θα πατήσουμε ελαφρώς με τη σπάτουλα ώστε να γυαλίσουμε τις κορυφογραμμές για το τελικό φινίρισμα. Έχουν περάσει 2 ώρες. Ο τοίχος είναι στερεός και μπορούμε να πατήσουμε με τη σπάτουλα ώστε να γυαλίσει όλη η επιφάνεια. Δύο ακόμη ώρες έχουν περάσει. Η επιφάνεια είναι ακόμα ελαφρώς υγρή και αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή για να δώσουμε ένα τελικό γυάλισμα. Ο τοίχος είναι τώρα στεγνός και μπορούμε να ολοκληρώσουμε την εφαρμογή με σέρα σε αυτή την πλευρά και με τον Goya στην άλλη πλευρά.
Αλλά πρώτα θα πρέπει να εφαρμόσουμε την πρώτη στρώση προετοιμασίας με γκόια, αραιωμένο 30% με νερό. Diluito al 30%. Η απόχρωση της επιλογής μας είναι 2 στρώσεις του G2GD, επίσης αραιωμένο 30% με νερό. Diluito al 30%. Για να τονιστεί το εφέ και οι γραμμές, ψεκάζουμε με τη χρήση του ψεκαστήρα, ώστε λιγότερο χρώμα να παραμείνει στην επιφάνεια και περισσότερο χρώμα να καταλήξει στο εσωτερικό των γραμμών. Για να επιτευχθεί το αποτέλεσμα που μπορείτε να δείτε στην περίπτωση του δείγματος, προτείνουμε και μία δεύτερη στρώση. Με αυτόν τον τρόπο, το τελικό αποτέλεσμα θα έχει βάθος και θα είναι πιο ομοιόμορφο. Ο τοίχος μας σε αυτό το σημείο μπορεί να θεωρηθεί ολοκληρωμένος ή, όπως εμείς προτείνουμε, μπορείτε να εφαρμόσετε μια στρώση του βερνικιού βέτρο χρησιμοποιώντας το σφουγγάρι. Έτσι θα αποκτήσει ακόμη περισσότερο βάθος το μοτίβο και επίσης καλύτερη προστασία. Εντάξει, τώρα θα σας παρουσιάσω πώς η επιφάνεια μπορεί να ολοκληρωθεί με τη χρήση του σέρα. Πραγματικά εύκολο. Έχουμε εφαρμόσει την πρώτη στρώση του Instito, το οποίο μπορεί να είναι χρωματισμένο, αν και στην περίπτωση μας εδώ είναι λευκό. Στη συνέχεια εφαρμόζεται το σέρα και γυαλίζουμε με ένα βαμβακερό πανί, όπως πάντα. Pietra Zen, eccola qua, facilissima da realizzare, sempre una... Εδώ είναι το Pietra Zen, πολύ εύκολο να δημιουργηθεί. Μια στρώση Instito, στη συνέχεια αυτή η πραγματική εύκολη διαδικασία χωρίς κανένας είδος ένθετου ή σημαδιού, 2 είδη φινιρίσματος με το σέρα ή με τον γκόια, όπου μπορείτε να επιλέξετε μέσα από πολλές διαφορετικές αποχρώσεις. Ο κατάλογος μας φυσικά παρέχει πραγματικά ακριβείς οδηγίες που μπορείτε να ακολουθήσετε. Αλλά σας προσκαλώ να πειραματιστείτε, να δημιουργήσετε νέα εφέ, προτάσεις που μπορείτε να μας στείλετε και εμείς θα τις δημοσιεύσουμε. Καλή διασκέδαση! Buon divertimento!